Ο κύριος Θεοδόσης Πελεγρίνης έχει μια μακρά πορεία στον χώρο της διανόησης, ως πρίτανης, ως υπουργός παιδείας. Έχει γράψει πάνω από 25 βιβλία, αν δεν κάνω λάθος, πιθανόν είναι περισσότερα, και ένα μνημειώδες έργο, το λεξικό της φιλοσοφίας, και με το θέατρο και με τη λειτουργία θα υποδηθεί το Σωκράτη σε μια εκπληκτική παράσταση που ήδη ετοιμάζεται, και βεβαίως, θα τον δούμε, με τιμάμε τη φιλία του και είμαι υπερήφανος γι' αυτό. Αξιότιμη κύριε Πρίτανη, θα σας ακούσουμε. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Το θέμα της ομιλίας μου είναι ένα διαχρονικό πρόβλημα της φιλοσοφίας, ένα πρόβλημα που διατρέχει τη φιλοσοφία από τις απαρχές της έως σήμερα και παραμένει σήμερα ανοιχτό. Πρόκειται για το πρόβλημα της ψυχής στη φιλοσοφία. Στην ιστορία της φιλοσοφίας θα μπορούσε κανείς να διακρίνει 4 βασικές απόψεις για την ψυχή. Την δεϊστική, τη μονιστική, τη σκεπτικιστική και την αγνωστικιστική. Οι συγκητές της δεϊστικής αντίληψης είναι στην αρχαιότητα ο Πλάτων και στα νεότερα χρόνια, στο 17ο αιώνα, ο Καρτέσιος, άλλος Ντεκάρτ. Είναι ο πατέρας της νεότερης φιλοσοφίας. Ο Πλάτων, στην προσπάθειά του να αντιμετωπίσει το πρόβλημα της γνώσης, επικαλέστηκε την θεωρία των ορφικών για την ψυχή. Εδώ τους ορφικούς, η ιστορία του κάθε ανθρώπου δεν αρχίζει με τη φυσική του γέννηση, ούτε περατούνται με το φυσικό του θάνατο. Η ψυχή υπάρχει πριν από τη γέννηση του ανθρώπου και με την είσοδό της στο σώμα εγκλωβίζεται σε αυτό. Το σώμα αποδεικνύεται σαν ένα είδος φυλακής για την ψυχή, ένα τάφος. Η λέξη σώμα προέρχεται από τη λέξη σήμα, που στα αρχαία ελληνικά σημαίνει τάφος. Και η προσπάθεια της ψυχής είναι να απεγκλωβιστεί από το σώμα. Ο Πλάτων λέει ότι όταν βρίσκουμε αντιμέτωπος με ένα φυσικό αντικείμενο, με ένα τραπέζι ας πούμε, παρατηρώ ένα ορισμένο σχήμα, ένα ορισμένο χρώμα, όταν το χτυπήσω αναδύει έναν ήχο και ούτω καθεξής. Εάν αλλάξω θέση και το δω από μια άλλη οπτική γωνία, βλέπω ένα άλλο σχήμα, ένα άλλο χρώμα, αναδύει έναν άλλον ήχο και ούτω καθεξής. Εάν αλλάξω πάλι οπτική γωνία, πάλι θα δω ένα διαφορετικό τραπέζι, ή αν αλλάξει ο φωτισμός μέσα, θα αλλάξει πάλι και το τραπέζι. Έτσι, παρατηρώντας ένα τραπέζι, έχουμε αντιμέτωπος με διάφορα τραπέζια. Ποιο από αυτά τα τραπέζια είναι πραγματικό? Ο Πλάτων λέει ότι κανένα. Παρ' όλα αυτά, όλα τα τραπέζια αυτά είναι τραπέζια, όχι μόνο αυτό που έχω απέναντί μου, αλλά όλα τα τραπέζια στον κόσμο είναι τραπέζια παρά τις διαφορές που έχουν, διότι όλα είναι αντίγραφα ενός προτύπου τραπεζιού, της ιδέας του τραπεζιού, όπως λέει ο Πλάτων, η οποία ιδέα βρίσκεται μέσα εκγενετής, μέσα στην ψυχή. Όπως υπάρχουν και άλλες ιδέες. Υπάρχει η ιδέα του ανθρώπου, της οποίας αντίγραφα είμαστε όλοι εμείς οι άνθρωποι. Υπάρχει η ιδέα του πεύκου, της οποίας αντίγραφα είναι όλα τα πεύκα. Έτσι λοιπόν ο Πλάτων καταλήγει στο συμπέρασμα ότι γεννιόμαστε με ένα πλήθος ιδεών μέσα μας. Το ερώτημα του είναι πώς δημιουργήθηκαν αυτές οι ιδέες μας, πόθεν προέκυψαν. Και εκεί προσφεύγει στη θεωρία των προφικών για να πει ότι η ψυχή μας υπάρχει πριν από τη γέννησή μας και κατά την προύπαρξή της, περιείχθη τους ουράνιους τόπους, γνώριζε τις ιδέες. Και με την είσοδο της ψυχής στο σώμα κατά τη γέννησή μας, ξέχασε όλες τις ιδέες. Και όλη η προσπάθεια του ανθρώπου είναι να ανακαλέσει τις ιδέες, διότι ανακαλώντας τις ιδέες γνωρίζει τα πράγματα. Ανακαλώντας την ιδέα του τραπεζιού, μπορώ να ξέρω αν ένα κείμενο είναι τραπέζι ή όχι. Ανακαλώντας την ιδέα της δικαιοσύνης, μπορώ, συγκρίνοντας μια πράξη με την ιδέα, να δω αν η δικαιοσύνη, η πράξη αυτή είναι δίκαιη ή όχι. Άρα, οι ιδέες είναι εκείνες οι οποίες επιτρέπουν στον άνθρωπο να γνωρίσει τα πράγματα και οι ιδέες αυτές βρίσκονται εκγενετής μέσα μας.
Ο Πλάτων δεν περιορίζεται μόνο στο να μας περιγράψει πώς προέκυψαν οι ιδέες, αλλά επιχειρεί και μία περιγραφή της ψυχής. Πώς είναι η ψυχή μέσα στην οποία φιλοξενεί τις ιδέες. Η ψυχή, λέει ο Πλάτων, χωρίζεται σε 3 επίπεδα. Στο λογιστικό επίπεδο, που είναι το ανώτατο επίπεδο της ψυχής, όπου βρίσκονται οι ιδέες. Είναι το επίπεδο στο οποίο σκεπτόμαστε, απορούμε, κρίνουμε, το επίπεδο που τελούνται οι νοητικές μας λειτουργίες. Το δεύτερο επίπεδο, το κατώτερο, είναι το θυμοειδές, που περιλαμβάνει τη βούληση και τα συναισθήματα. Τη βούληση μου να είμαι δίκαιος, το συναίσθημά μου, το συναίσθημα που νιώθω στην προοπτική ενός ταξιδιού. Γενικώς το θυμοειδές περιλαμβάνει όλες τις επιθυμίες. Και το κατώτερο τμήμα είναι το θυμοειδές, που περιλαμβάνει τα πάθη, τις συγκινήσεις ή επιθυμίες που απευθύνονται σε βασικές λειτουργίες του ανθρώπου, όπως η πείνα, η ρήψα. Είναι προφανές ότι τα 3 αυτά επίπεδα διαφέρει το ένα από το άλλο. Ο Πλάτων παρουσιάζει την ψυχή την τριμερή με την εικόνα ενός άρματος, όπου άλογα είναι 2 αντίθεσα άλογα, το επιθυμητικό και το θερμοειδές, που το ένα πηγαίνει μια διαφορετική κατεύθυνση. Για να μην γκρεμοτσακιστεί το άρμα και να καταστραφεί, θα πρέπει ο ενίουχος, που στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι το λογιστικό μέρος της ψυχής, ο λόγος, να αντιθασέψει τα άλογα. Άρα, για να μπορέσει η ψυχή μας να είναι σε αρμονία, θα πρέπει όλες οι λειτουργίες οι άλλες, είτε πρόκειται για επιθυμίες, είτε για πάθη, είτε για συγκινήσεις, να υπαχθούν στο λογιστικό τμήμα της ψυχής. Το βέβαιο είναι, σε αυτό που σας είπα, ότι ο Πλάτων εισηγείται την αντίληψη ότι το ανθρώπινο είναι μια σύνθετη οντότητα αποτελούμενη από 2 υποστάσεις, την ψυχή και το σώμα. Το ερώτημα είναι πώς μπορούν 2 ριζικώς διαφορετικές οντότητες, όπως είναι το σώμα και η ψυχή, να επικοινωνούν. Στο ερώτημα αυτό επιχείρησε να απαντήσει ο Καρτέσιος, όπως σας είπα προηγουμένως, κατά το 17ο αιώνα. Ο Καρτέσιος λέει ότι το σύμπαν είναι μια τεράστια μηχανή, ή μάλλον ένας τεράστιος μηχανισμός που περιλαμβάνει μέσα του άπειρες μηχανές. Όλα τα έμβια όντα, είτε πρόκειται για φυτά είτε για ζώα, είναι μηχανές. Όταν λέει μηχανή ο Καρτέσιος, εννοεί μια οντότητα η οποία λειτουργεί με έναν σταθερά επαναλαμβανόμενο τρόπο. Είναι όπως ένα ρολόι που δείχνει την ώρα, ανεξάρτητα του τι συμβαίνει, ανεξάρτητα του πώς αισθανόμαστε εμείς. Μηχανή είναι το κάθε ζώο, ονομάζει τα ζώα ο Καρτέσιος αυτόματα, που λειτουργούν από μόνα τους. Μηχανή είναι το ίδιο μας το σώμα. Οι λειτουργίες όλες που επιτελούμε για αναπνοή, η κυκλοφορία του αίματος, όλα αυτά λειτουργούν με ένα μηχανικό τρόπο. Όλα λοιπόν μέσα στη φύση, λέει ο Καρτέσιος, είναι μηχανές. Με μία μόνο εξαίρεση. Ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος, εκτός από το σώμα του, που είναι μια μηχανή, σύγκειται και από την ψυχή. Η ψυχή είναι μια άλλη οντότητα πίσω από το σώμα. Πώς όμως το σώμα και η ψυχή μπορούν να επικοινωνούν μεταξύ τους? Για να απαντήσει στο ερώτημα αυτό, ο Καρτέσιος επικαλείται 2 στοιχεία του ανθρώπινου οργανισμού, τα ζωικά πνεύματα, όπως το ονομάζει, και το κονάριο. Τα ζωικά πνεύματα είναι συστατικά του αίματος μαζί με τα λευκά και τα ερυθρά αιμοσφαίρια. Το κονάριο είναι μια υπόφυση στον εγκέφαλο. Ο τρόπος που επικοινωνεί το σώμα με την ψυχή μέσω των ζωικών πνευμάτων και του κοναρίου είναι ο εξής. Εάν συμβεί κάτι στο σώμα, χτυπήσω το χέρι μου, τότε τα ζωικά πνεύματα παραλαμβάνουν το γεγονός αυτό και το μεταφέρουν στο κονάριο, όπου άλλα ζωικά πνεύματα, τα ζωικά πνεύματα της ψυχής, παραλαμβάνουν αυτό το γεγονός και το μεταφέρουν στην ψυχή, οπότε αισθάνομαι τον πόνο. Και αντιστρόφως, εάν συμβεί κάτι μέσα στην ψυχή, η βούλησή μου να σηκώσω το χέρι μου,
Τα ζωικά πνεύματα της ψυχής παραλαμβάνουν το γεγονός αυτό, το μεταφέρουν στο κονάριωμα, από όπου το παραλαμβάνουν τα ζωικά πνεύματα του σώματος και το μεταφέρουν στο χέρι και σηκώνει το χέρι. Άρα, μέσω των ζωικών πνευμάτων και του κοναρίου επιτυχάνει η επικοινωνία σώματος και ψυχής. Βεβαίως, η εξέλιξη της ανατομίας έδειξε ότι η υπόθεση του Καρτέσιου για τα ζωικά πνεύματα και το κονάριο είναι αυθαίρετη. Και γι' αυτό δεν μπορεί να τον επικρίνει κανείς. Η επιστήμη, όπως ξέρετε, προχωράει μέσα από υποθέσεις. Οι επιστήμονες πάντοτε κάνουν υποθέσεις, άλλες από αυτές επικυρώνονται από τα γεγονότα και κρατούνται στην επιστήμη και άλλες διαψεύδονται και απορρίπτονται. Επομένως, ο Καρτέσιος ως επιστήμον έχει το δικαίωμα να κάνει υπόθεση άσχετα αυτή αν αποδείχθηκε αυθαίρετη. Εκεί για το οποίο μπορεί να επικριθεί ο Καρτέσιος είναι ένα λογικό άλλο που κάνει στην προσπάθεια του να ερμηνεύσει την επικοινωνία σώματος και ψυχής. Λέει ο Καρτέσιος ότι ο άνθρωπος σύγκυται από το σώμα και την ψυχή και τίποτε άλλο. Άρα το κονάρι ή στο σώμα θα πρέπει να ανήκει ή στην ψυχή. Εν διάφορη περιπτώσει, το γάσμα μεταξύ σώματος και ψυχής παραμένει. Και το ερώτημα είναι πώς επικοινωνεί το σώμα και ψυχή. Πέραν αυτού, ο Καρτέσιος ενώ μιλάει για την ψυχή και στηρίζει σε αυτήν ένα σωρό επιχειρήματα, όταν καλείται να ορίσει την ψυχή, λέει τι δεν είναι η ψυχή. Δεν είναι κάτι που μπορούμε να τη πιάσουμε, δεν είναι κάτι που μπορούμε να τη μυρίσουμε, δεν είναι κάτι που μπορούμε να το περιγράψουμε, να το συλλάβουμε, να το παρατηρήσουμε. Τι είναι η ψυχή. Γι' αυτό, επικρίνοντας ορισμένοι φιλόσοφοι τον Καρτέσιο, είπανε ότι μιλώντας για την ψυχή σαν μία άειλη οντότητα πύρος από το σώμα, δεν κάνει παρά να μας μιλάει για ένα φάντασμα. Για τα φαντάσματα, όπως ξέρετε, όλοι μιλάμε, μόνο όλοι ξέρουμε ότι δεν υπάρχουν. Άρα, το πρόβλημα της σχέσης ψυχής και σώματος και της δυνατότητας να περιγραφεί η ψυχή παραμένει ανοιχτό. Στον αντίποδα της ζεστικής αντίληψης, της αντίληψης ότι ο άνθρωπος είναι το άθροισμα δύο επιμέρους των οντοτήτων του σώματος και της ψυχής, διατυπώθηκε η μονιστική αντίληψη. Οι συγγητές οι οποίες υπήρξαν στην αρχαιότητα ο Αριστοτέλης και στα νεότερα χρόνια, στον 17ο αιώνα επίσης, ο Σπινόζα. Ο Αριστοτέλης, όπως ξέρετε, υπήρξε μαθητής του Σοκράτη, του Πλάτωνος, έμεινε στην Ακαδημία του Πλάτωνος περίπου 20 χρόνια. Παρ' όλα αυτά είναι ο φιλόσοφος, ο οποίος ανασκέπασε, ανέτρεψε σε πολλά σημεία την διδασκαλία του Πλάτωνος. Και ένα από τα σημεία στα οποία διεφώνησε προς τον δάσκαλό του είναι το ζήτημα της ψυχής. Ο Αριστοτέλης λέει ότι η ψυχή δεν είναι αντότητα, δεν είναι άειλη οντότητα. Η ψυχή είναι η μορφή κάθε ζώντος οργανισμού. Και όταν λέει μορφή, εννοεί τα χαρακτηριστικά εκείνα που έχει ένας ζώντος οργανισμός. Με την έννοια αυτή, η ψυχή έχει και το πεύκο. Τι είναι τα χαρακτηριστικά του πεύκου που το ξεχωρίζουν από τον ευκάλυπτο ή οποιοδήποτε άλλο δέντρο. Ψυχή έχει και ο βάτραχος. Τι είναι, αυτά είναι τα χαρακτηριστικά, η μορφή του βατράχου που τον ξεχωρίζει από το λιοντάρι ή οποιοδήποτε άλλο ζώο. Ψυχή έχει και ο άνθρωπος με την έννοια ότι έχει κάποια χαρακτηριστικά που τον ξεχωρίζουν από άλλα όντα. Για να γίνω σαφέστερο σχετικά με το ψυχή στον άνθρωπο, φανταστείτε ένα πτώμα, ένα νεκρό άνθρωπο και δίπλα του ένα ζωντανό άνθρωπο. Περιγράφοντας το σώμα των δύο αυτών όντων, λέμε ότι είναι τα ίδια. Και οι δύο έχουν κεφάλι, έχουν μάτια, έχουν χέρια, δεν διαφέρουν τίποτα. Η διαφορά τους ποια είναι? Ότι το πτώμα δεν μπορεί να μιλήσει, δεν μπορεί να γελάσει, δεν μπορεί να αναπνεύσει. Δεν έχει τίποτα από τα χαρακτηριστικά εκείνα τα οποία έχει ένας ζών ανθρώπινος οργανισμός. Δεν έχει τη μορφή του ζώντος οργανισμού. Άρα αυτό που λέει ο Αριστοτέλης ψυχή εννοεί τη μορφή που έχει ο καθένας από εμάς ως ζών οργανισμός. Η μορφή δεν μπορεί να νοηθεί ανεξάρτητα από το σώμα, από το υλικό από το οποίο φτιάχνεται. Ένα γυάλινο βάζο έχει τη μορφή του βάζου και είναι κατασκευασμένο από γυαλί.
Εάν αυτό το βάζο σπάσει και γίνει θρύψαλα, η ύλη, το υλικό είναι εκεί, είναι η ίδια, αλλά δεν είναι βάζο γιατί δεν έχει τη μορφή. Άρα, ο Αριστοτέλης αυτό που εισηγείται κατά τη διαστολή προς τον δάσκαλο του Πλάτωνα είναι ότι ο άνθρωπος είναι μια μονοσήμαντη οντότητα, αδιάσπαστη. Στα νεότερα χρόνια, στον 17ο αιώνα, όπως ανέφερα, την μονιστική άποψη εισηγήθηκε και ο Σπινόζα. Ο Σπινόζα επίσης υπήρξε μαθητής του Καρτέσιου, όχι με την τυπική έννοια που ξέρουμε, δηλαδή πήγε και άκουγε μαθήματα του Καρτέσιου, με την έννοια ότι υιοθέτησε τη μέθοδο του Καρτέσιου περί του πώς να αντιμετωπίζουμε τα πράγματα, πώς να τα προσεγγίζουμε. Ήταν ένας καρτεσιανός φιλόσοφος. Παρ' όλα αυτά, διαχώρισε τη θέση του από την θέση του Καρτέσιου, ο οποίος έλεγε ότι ο άνθρωπος είναι ένα άθροισμα διών των τίτλων. Ο Σπινόζα λέγει ότι ο άνθρωπος είναι μια αρχέτυπη οντότητα, μονοσήμαντη, της οποίας τη συμπεριφορά μπορεί να περιγράψουμε με δύο τρόπους. Είτε με τη γλώσσα του σώματος, είτε με τη γλώσσα της ψυχής. Δηλαδή, εάν δω έναν άνθρωπο και λέω πετάχτηκαν τα μάτια του έξω, φώνασε, έβριζε, οι φλέβες του λαιμού του είχαν εξογκωθεί. Περιγράφω τη συμπεριφορά αυτού του ανθρώπου. Την ίδια συμπεριφορά πρέπει να την περιγράψω με άλλο τρόπο, να πω θύμωση. Χρησιμοποιώ δύο διαφορετικές γλώσσες, τη γλώσσα της ψυχής και τη γλώσσα του σώματος, για να περιγράψω την ίδια συμπεριφορά. Άρα, σώμα και ψυχή, λέει ο Σπινόζα, είναι κατηγορούμενα του σώματος, δηλαδή τρόποι με τους οποίους μπορώ να προσεγγίσω τη συμπεριφορά του ανθρώπου. Είναι μια αδιάσπαστη ονότητα. Θα μπορούσα να μεταχειριστώ την εξής εικόνα για να δείξω πώς ο Σπινόζα εννοεί τη σχέση σώματος και ψυχής. Φανταστείτε ένα κυρτό κάτωπτρο, η εξωτερική επιφάνεια είναι το σώμα και η εσωτερική επιφάνεια είναι η ψυχή. Υπάρχει μια πλήρης αντιστοιχία μεταξύ εξωτερικής και εσωτερικής επιφάνειας. Είναι διαφορετική η εξωτερική από την εσωτερική επιφάνεια, αλλά δεν μπορεί να νοηθεί η μία ανεξάρτητα από την άλλη. Όπως δεν μπορεί να νοηθεί η εξωτερική επιφάνεια και η εσωτερική επιφάνεια του κατώπου χωρίς το κάτωπο. Κατά τον ίδιο τρόπο, η ψυχή και το σώμα αποτελούν μια αδιάσπαστη ενότητα που δεν μπορεί να νοηθεί η μία ανεξάρτητα από την άλλη, ούτε ανεξάρτητα από το σώμα. Έτσι λοιπόν καταλήγει ο Σπινόζα σε ένα συμπέρασμα όμοιο, αλλά με διαφορετικό τρόπο προς αυτό στο οποίο κατέληξε ο Αριστοτέλης. Ότι ο άνθρωπος είναι μια ενιαία αδιάσπαστη οντότητα. Τόσο όμως η δειστική άποψη, όσο και η μονιστική άποψη αμφισβητήθηκαν κατά τον 18ο αιώνα από έναν κορυφαίο φιλόσοφο, τον David Hume. Ο Hume είναι ο κύριος απολογητής της θεωρίας του εμπειρισμού. Κατά τον εμπειρισμό δεν υπάρχει τίποτα αν δεν μπορώ να το παρατηρήσω. Οτιδήποτε μπορώ να παρατηρήσω, αυτό υπάρχει κιόλας. Βάσει της αρχής αυτής, λέει ο Χιούμ, δεν μπορούμε να γνωρίσουμε τίποτα, δεν μπορούμε να είμαστε βέβαιοι για τίποτα. Καταλήγει σε έναν ακραίο σκεπτικισμό. Τόσο η αρχή της αιτιότητας, όσο και η νόμη της φύσης, πάνω στην οποία στηρίζεται η επιστημονική γνώση που αποτελεί την κύρια, την πλέον έγκυρη μορφή γνώσης, αμφισβητούνται επειδή δεν μας εξασφαλίζουν τη βεβαιότητα που απαιτείται για τη γνώση. Δηλαδή, σύμφωνα με την αρχή της αιτιότητας, δύο γεγονότα, η αιτία και το αποτέλεσμα, συνδέονται με έναν αναγκαίο δεσμό μεταξύ τους, έτσι ώστε όταν συμβεί το ένα, η αιτία να ακολουθήσει κατά ανάγκη το άλλο αποτέλεσμα. Δηλαδή, αν έχω μία μεταλλική ράβδο και θερμανθεί αυτή η μεταλλική ράβδος, το αποτέλεσμα είναι να διασταλεί. Υπάρχει ένας αναγκαίος δεσμός μεταξύ της θέρμανσης της μεταλλικής ράβδου και της διαστολής της. Επομένως, από τη στιγμή που θα ζεσταθεί η μεταλλική ράβδος, είμαι βέβαιος ότι θα ακολουθήσει η διαστολή. Αυτό αμφισβητεί ο Χιούμ. Ποιος μου λέει ότι υπάρχει ο αναγκαίος δεσμός μεταξύ
αιτίας και αποτελέσματος. Ο ίδιος μεταχειρίζεται ένα παράδειγμα το εξής. Εάν με τη στέκα, παίζοντας μπιλιάρδο, χτυπήσω την άσπρη μπάλα και αυτή διαγράψει μια τροχία και χτυπήσει την κόκκινη μπάλα και μετακινηθεί η κόκκινη μπάλα, λέω ότι η αιτία της μετακίνησης της κόκκινης μπάλας είναι η λευκή μπάλα ή μάλλον η κρούση της λευκής μπάλας πάνω στην κόκκινη μπάλα. Τι παρατηρώ εδώ, λέει ο Χιου? Την πορεία που διαγράφει η λευκή μπάλα από ένα σημείο μέχρι σε ενός άλλου σημείου και κατόπιν την πορεία της κόκκινης μπάλας από ένα σημείο σε ένα άλλο σημείο. Τον αναγκαίο δεσμό δεν τον βλέπω. Τίποτα δεν με υποχρεώνει να δεχθώ ότι υπάρχει αναγκαίος δεσμός. Αυτό που συμβαίνει σε αυτό που λέμε αιτιώδη σχέση είναι η συνεχής επανάληψη ενός γεγονότος από ένα άλλο γεγονός. Αυτό γίνεται συνέχεια μέχρι που σχηματίζουμε την ψευδαισθησία ότι υπάρχει αναγκαίος δεσμός. Φανταστείτε αυτό το γνωστό πείραμα του Παυλόφ, λέγεται, όπου χτυπάω με το χέρι μου το σκύλο στο κεφάλι και του δίνω τροφή. Γίνεται 1, 2, ένας αριθμό. Επαναλαμβάνει το ίδιο γεγονός μέχρι που ο σκύλος σχηματίζει την εντύπωση ότι κατά ανάγκη από το χτύπημα στο κεφάλι ακολουθεί η τροφή. Ότι υπάρχει ένας αναγκαίος δεσμός. Κάτι τέτοιο λέει παθαίνουμε και εμείς οι άνθρωποι με την αναγκαία σχέση. Με την αρχή της αναγκαιότητας. Το ίδιο σημαίνει και με τους φυσικούς νόμους. Οι φυσικοί νόμοι δεν μπορούν να μας εξασφαλίσουν καμία βεβαιότητα. Ο νόμος του φυσικού, για παράδειγμα, του ήλιου αναφέρει μία φορά το 24ωρο. Τι σημαίνει? Ότι μέχρι τώρα ο ήλιος πράγμα έδινε μία φορά το 24ωρο. Αν εξαιρέσουμε βεβαίως την περιγραφή της βίβλου, όπου ο Ιησούς του Ναβί ζήτησε από τον Θεό να κρατήσει τον ήλιο 48 ώρες για να μπορέσει να εξορροφεύσει τους εχθρούς του. Κατά τα άλλα, πάντοτε ο ήλιος ανέβαινε μία φορά το 24ωρο. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι θα συμβεί και αύριο το ίδιο. Θα ήμουν βέβαιος ότι θα συμβεί και αύριο, εάν υπήρχε η αρχή της ομοιομορφίας ανίσχυε, αν δηλαδή αυτό που συνέβη θα συμβεί και στο μέλλον. Αυτό όμως πότε θα το ξέρω? Στη συντέλεια του κόσμου. Όταν ο κόσμος φτάνει στο τέλος, τότε θα μπορώ να δω αν υπάρχει ομοιομορφία ή όχι. Από τη στιγμή που τώρα είναι σε εξέλιξη ο κόσμος, δεν μπορώ να είμαι βέβαιος για το τι θα συμβεί. Σε αυτό το γενικό πλαίσιο της αμφισβήτησης των πάντων, ο Χιου αμφισβήτησε την ύπαρξη της ψυχής, είτε ως μορφής που έλεγε ο Αριστοτέλης, είτε ως άγιες οντότητες όπως ο Πλάτων. Δεν υπάρχει ψυχή, λέει. Όταν εγκύψω μέσα μου, λέει ο Χιου, και όχι ενσκύψω, που λένε ορισμένοι βαρβαρίζοντες, δεν θα δω την ψυχή. Τι θα δω? Θα δω ότι πριν από 5 λεπτά ήπια τον καφέ μου στο φουαγέ του ξενοδοχείου, ότι αύριο προγραμματίζουμε να κάνουμε μια εκδρομή. Δηλαδή θα δω συγκεκριμένα γεγονότα τα οποία συνέβησαν και θα συμβούν. Δεν υπάρχει ψυχή ως οντότητα. Και αυτό αποδεικνύει το γεγονός ότι όταν πάω να κοιμηθώ, διαγράφονται αυτά τα γεγονότα που υπάρχουν στην ψυχή και δεν έχω την αίσθηση της ψυχής, της συνείδησης του εαυτού. Και αυτό θα συμβεί με το θάνατό μου, λέει ο Χιου. Από τη στιγμή που θα διαγραφούν τα γεγονότα με στην ψυχή, δεν θα υπάρχει ψυχή. Για να το πω με μία εικόνα, η ψυχή κατά τον Αριστοτέλη είναι σαν μία ανθοδέσμη από τριαντάφυλλα. Δεν υπάρχει η ανθοδέσμη ως οντότητα, είναι τα ίδια τα τριαντάφυλλα δομημένα με έναν ορισμένο τρόπο. Εάν τα τριαντάφυλλα σκορπίσουν, χάνεται η ψυχή. Άρα, καταλήγει ο Χιου, μέσα στο πλαίσιο του γενικότερου σκεπτικισμού του, ότι δεν υπάρχει ψυχή. Την απάντηση στο Χιου την έδωσε τον 10ο αιώνα πάλι, ένα παιδί επίσης του διαφωτισμού, όπως ο Χιου, ο Εμμάνουελ Καντ. Ο Καντ, πρέπει να σας πω, ήταν ένας φιλόσοφος μέχρι τα μέσα της δεκαετίας της 50ετίας, δηλαδή μέχρι 57 ετών, συνηθισμένος, ασήμαντος. Έγινε μεγάλος φιλόσοφος όταν εκδίδει την κριτική του καθαρού λόγου. Και αναγνωρίζει ότι η αιτία ώστε να γράψει την κριτική του καθαρού λόγου και να
ξεφύγει από τη μετριότητα και να γίνει ένας μεγαλοφύης φιλόσοφος είναι ο Χιούμ. Ο Χιούμ λέει, με ξύπνησε από το δογματικό μου λίθαρκο. Ο Καντ είχε μια αποστροφή προς το σκεπτικισμό, προς τους απολογητές του σκεπτικισμού, αυτούς τους νομάδες της σκέψης. Όταν όμως διαβάζει τον Χιούμ και βλέπει τα επιχειρήματά του, αναγκάζεται να βρει ανάλογης αξίας επιχειρήματα για να τον αντικρούσει. Και έτσι γράφει την κριτική του καθαρού λόγου. Στο πλαίσιο της αντίκρουσης της διδασκαλίας του Χιούμ, ο Καντ αμφισβητεί και τη θεωρία του Χιούμ ότι δεν υπάρχει ψυχή. Λέει ο Καντ, εγκύπτω μέσα μου, όπως λέει ο Χιούμ, να δω αυτό που λέει ψυχή και βλέπω συγκεκριμένα γεγονότα. Ποιος όμως κάνει αυτή την ενδοσκόπηση? Ποιος παρατηρεί μέσα μου τα γεγονότα αυτά? Ο άλλος απ' έξω? Όχι, εγώ πάλι. Η ψυχή είναι αυτή η οποία παρατηρεί αυτά τα γεγονότα. Το λάθος του Χιούμ είναι ότι προσπάθησε να ερευνήσει την ψυχή ελλειπτικά, κατά τη μία όψη της, ως φαινόμενο, ως αντικείμενο, ως παρατηρούμενο. Και πράγματι έτσι είναι η ψυχή. Αγνοώντας ότι η ψυχή, ότι πρέπει να υπάρχει κάποιος που θα παρατηρήσει αυτά τα γεγονότα, αγνόησε την ψυχή ως παρατηρητή. Και δεν μπορούσε να δεχτεί ότι η ψυχή υπάρχει ως παρατηρητής, επειδή δεν μπορώ να παρατηρήσω τον παρατηρητή. Λογικά, όπως ακριβώς το μάτι μπορεί να δει τα πάντα γύρω του, αλλά δεν μπορεί να δει τον εαυτό του. Αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχει το μάτι. Υπάρχει. Απλώς είναι άλλος ρόλος. Και κάθε φορά που προσπαθώ να περιγράψω αυτό που λέμε ψυχή ως παρατηρητή, πάντοτε θα πρέπει να προϋποθέσω έναν άλλο παρατηρητή. Δηλαδή, αν υποτεθεί ότι βρίσκομαι στο σημείο αυτό και παρατηρώ από εδώ και πέρα τι υπάρχει μέσα στην ψυχή μου, όταν θελήσω να παρατηρήσω τον εαυτό μου ως παρατηρητή, θα πρέπει να κάνω ένα βήμα πίσω να τον δω. Και μετά το δεύτερο παρατηρητή, ένα βήμα πίσω να τον δω. Έτσι, ο Καντ ορίζει την ψυχή, το εγώ, τον εαυτό μου, ως υπερβατικολογική συνείδηση, ως μία οντότητα η οποία πάντοτε διαθέτει την περιγραφή από τη φύση της. Άρα, σήμερα βρισκόμαστε εδώ, να μην μπορούμε να πούμε τι είναι η ψυχή. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να την διαγράψουμε. Όχι βεβαίως. Διότι δεν μπορούμε να διαγράψουμε την ψυχή όπως δεν μπορούμε να διαγράψουμε το Θεό. Μόνο ότι δεν μπορούμε να αποδείξουμε το Θεό. Ένα πράγμα μπορεί να έχει αξία, μόνο ότι δεν μπορούμε να πούμε αν είναι αληθές ή όχι. Οι πραγματιστές, οι απολογητές της θεωρίας του πραγματισμού, την οποία εξηγήθηκε ο Τζέιμς, ο Αμερικανός φιλόσοφος, λένε ότι η αξία ενός πράγματος εξαρτάται από τη χρησιμότητά τους, από το πόσο παραγωγική είναι αυτή. Εάν διαγράψουμε την έννοια του Θεού, τότε, όπως λέει ο Ντοστογεύσκι, νομίζω στους αδερφούς Καραμαζόφ, όλα επιτρέπονται. Δεν θα μπορούσε να υπάρξει κοινωνία. Δεχόμαστε την ύπαρξη του Θεού, μολονότι δεν μπορεί να αποδειχθεί ο Θεός. Όλα τα επιχειρήματα που έχουν διατυπωθεί δεν αποδεικνύουν την ύπαρξη του Θεού. Κατά τον ίδιο τρόπο, μπορεί τα επιχειρήματα που έχουν διατυπωθεί να μην μπορούν να αποδείξουν την ύπαρξη ψυχής, αλλά δεν μπορούν να τη διαγράψουν από τη στιγμή που αυτή η έννοια είναι παραγωγική. Υπάρχουν επιστήμες όπως η ψυχολογία, η ψυχιατρική, που κινούνται γύρω από την ψυχή. Και με αυτή την έννοια μπορούμε να δεχτούμε την ψυχή. Θέλω να καταλήξω λέγοντας ότι η ψυχή είναι ένα αντικείμενο του αγνωστικισμού. Ο όρος αγνωστικισμός εισήλθε στη φιλοσοφική γραμματεία από έναν Άγγλο βιολόγο, τον Τόμας Χάξλεϊ, ο οποίος εισηγήθηκε τον όρο αυτό για να δηλωθεί η αδυναμία μας να εκφραστούμε είτε θετικά είτε αρνητικά για κάτι που ξεπερνάει την εμπειρία. Και θέλω να πω, και καταλήγω αυτό, ότι η ψυχή ως οντότητα δεν μπορεί να περιγραφεί με μερικούς όρους, ξεπερνάει την εμπειρία μας και απλώς τη δεχόμαθα στον βαθμό που αυτή μας επιτρέπει να δημιουργούμε
διδασκαλίες, ολόκληρους τομείς του πολιτισμού, όπως είναι η ψυχολογία και η ψυχιατρική. Αυτά, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Θεοδόση Πελεγκρίνη, είμαστε ευγνώμονες για την σαφήνεια και τη σοφία που μας προσφέρετε με την ομιλία σας.